Να τα εκατοστήσεις, γιατρέ μου. Γενέθλια 13 Μαΐου. Είδα 2-3 δάκρυα εκεί στις κυρίες όταν απαγγέλλεται το ποίημα. Ιστορικό γεγονός. 15 Αυγούστου 1974. Σχέδιο Γκιουνές. Πάει να συζητηθεί στο IPO στην Κύπρο. Ο προεδρεύων Κληρίδης μαζί με τον Εζεκία Παπαϊωάννου τηλεφωνούν του γιατρού και του λένε μην πας, θα σε εκτελέσουν. Είναι προδιαγεγραμμένο. Ο γιατρός πάει. Πριν πάει τηλεφωνά σε όλο το πολιτικό γραφείο της ΕΔΕΚ. Τους λένε θα έρθετε όλοι. Γιατί αν με εκτελέσουν εμένα να πάει ο άλλος, ο άλλος, ο άλλος. Αν έχετε παιδιά το καταλαβαίνω. Πήγανε όλοι. Παίρνει ο γιατρός μέσα. Σοπάνε όλοι. Κατεβάζουν τα Καλασνίκοφ. Ένας προσπαθεί να το σηκώσει και ο διπλανός του το κατεβάζει. Μιλά ο γιατρός και φεύγει. Τους συνοδεύουν στο αυτοκίνητο, ανοίγουν την είσοδο οι ίδιοι οι οπλοφόροι, μπαίνει ο γιατρός στο αυτοκίνητο του και φεύγει. Και είπε το αμίμητο, δεν υπάρχουν προδόρες λαοί. Υπάρχουν προδομένοι λαοί. Γιατρέ μου, απόψε σε τιμούνε 2 συγγενείς πεσόντων αντιστασιακών. Ο θεολόγος ο Παπαπαύλου, ο αδελφός του Μιχαλάκης